Γεια σας! Καλώς ήρθατε και σήμερα στο κανάλι μου. Ελπίζω να σας άρεσε η προηγούμενη μου συνταγή. Σήμερα λέω να σας κάνω μαγικά pancakes. Η συνταγή μας είναι εύκολη και αποτελείται από 8 υλικά. Πάμε να τα δούμε. Συγκεκριμένα τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε στη συνταγή μας είναι 2 κούπες αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 4 κουταλάκια baking powder, 1 κουταλάκι αλάτι και 1 κουταλιά της σούπας ζάχαρη, 2 αυγά, 3 τέταρτα της κούπας γάλα, 1 κούπα νερό, 3 κουταλιές λάδι και για το σερβίσμα πραλίνα και τριμμένο μπισκότο. Ξεκινάμε λοιπόν τη συνταγή μας ενώνοντας τα στερεά υλικά. Το αλεύρι που έχουμε στο μπολ, ρίχνουμε το baking, τη ζάχαρη και το αλάτι και το ανακατεύουμε ελαφρώς. Στη συνέχεια σπάμε τα αυγά σε ένα άλλο μπολ και προσθέτουμε το γάλα και το ανακατεύουμε καλά με ένα σύρμα. Στη συνέχεια ρίχνει το μείγμα με το γάλα και τα αυγά στα στερεά υλικά και τα ανακατεύω καλά με ένα σύρμα. Αφού τα ανακατέψουμε λίγο, ρίχνουμε και το νερό. Και συνεχίζουμε μέχρι να γίνει ομοιογενές το μείγμα. Στο τέλος βάζουμε στο μείγμα και το λάδι και το ανακατεύουμε για λίγο. Αφού έχει κάψει καλά το λάδι στο τηγάνι μας, ρίχνουμε μία μεγάλη κουταλιά από το μείγμα χωρίς να το απλώσουμε. Μόλις δούμε να σκάνει η φουσκαλίτης από πάνω, το γυρνάμε. Το ίδιο συνεχίζουμε και με το υπόλοιπο μείγμα. Τα pancakes είναι έτοιμα, βγήκαν 20 κομμάτια. Μπορείτε να τα φάτε είτε αλμυρά είτε γλυκά. Εγώ θα προτείνω με πραλίνα φουντουκιού και τριμμένο μπισκότο και ελπίζω να το δοκιμάσετε κι εσείς και να μείνετε το ίδιο εντυπωσιασμένοι. Σας ευχαριστώ πολύ. Και μην ξεχάσετε να κάνετε like και share σε αυτό το βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάνετε κανένα νέο και φυσικά θα τα πούμε την επόμενη φορά με ένα νέο βίντεο. Μέχρι τότε, καλά σας μαγειρέματα!